Λοιπόν, παιχταράδες μου, το σημερινό βίντεο ίσως είναι από τα πιο δύσκολα που έχω κάνει γιατί. Ο ήρθιμος ο Elon Musk μας κυνηγάει. Λοιπόν, Αλάνια μου, το συγκεκριμένο βίντεο είναι από τα πιο δύσκολα που έχω κάνει γιατί είμαι σε διαφορετικό χώρο. Είμαι μέσα σε ένα παλιό σπίτι, τέλος πάντων μου κάνουμε ανακατασκευή και δεν έχουμε σωστά φώτα. Θα μου πεις για ποιο λόγο το έφερες εδώ πέρα, Ρενίκο, και δεν το έκανες μέσα στο στούντιο. Γιατί, παιδιά, εδώ έχουμε το inverter. Είναι το inverter της Vevor το 3,5 kW και ήθελα να δείτε σε real time χρόνο τις συσκευές που βάζουμε πάνω σε αυτό και τις λειτουργούμε κάθε μέρα με ήλιο, έτσι. Όχι με συννεφιά, γιατί όταν έχει συννεφιά, μία φορτίζει λίγο την μπαταρία, σταματάει, παίρνει από την μπαταρία και μετά ξαναξεκινάει και καταλαβαίνετε. Τώρα που έχει λίγο ήλιο, είπα να σας κάνω αυτό το βιντεάκι και να απαντήσουμε και σε μερικούς κακοπροαίρετους που γκρινιάζανε ότι αυτό το σύστημα είναι μόνο για μικρές καταναλώσεις, ότι μόνο για 2 υπολογιστές κάνεις έτσι, ότι κάποια διάφορα πραγματάκια που είπατε στο προηγούμενο βίντεο. Και θέλω να σας ευχαριστήσω για το προηγούμενο βίντεο γιατί το πήγατε τάπα. Και φεύγουμε τώρα από τη δέπη μου ποπεδά από το ένα θέμα στο άλλο και να σας πω πως σήμερα θα δοκιμάσουμε όλα τα συστήματα που χρησιμοποιούμε, μάλλον όχι όλα, μας λείπουν 2 οθόνες, μία τηλεόραση και τι άλλο λείπει, και τους φορτιστές μας και αυτά, τέλος πάντων. Από εδώ και πέρα, παιδιά, το βίντεο θα είναι άκοπο. Πώς θα πάρει, 5 λεπτά, 6 λεπτά, 7 λεπτά, αν γουστάρετε καθίστε δείτε το. Γιατί δεν θέλω να υπάρχουν μαύρα σημεία και να νομίζετε ότι αυτό που κάνουμε είναι μούφα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα βγάζουμε το ρεύμα από το inverter. Τέλος, είναι μόνο με τα φωτοβολταϊκά. Κάτσε λίγο. Τζόνι, περίμενε. Να πάρω μία το κινητό μου. Να τραβήξω ένα βιντεάκι. Για να δείξουμε στα παιδιά αυτή τη στιγμή την κατανάλωση. Θα δείξουμε αυτή τη στιγμή, ήδη θα σας ακούμε και τα άκοπα, δεν πειράζει. Να δείξουμε στα παιδιά τι φέρνει πάνω από τα φωτοβολταϊκά. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή, παιδιά, έχουμε 280 W έρχονται από τα φωτοβολταϊκά και έχουμε μόνο μέσα το ψυγείο. Και ναι, παιδιά, δουλεύει και το ψυγείο. Δεν το έχουμε βγάλει. Ωραία, έχουμε το ψυγείο. Εδώ έχουμε το πολύμπριζο. Εδώ έχουμε βάλει ένα βατόμετρο. Που αυτό το βατόμετρο πάει κατευθείαν στην μπαλαντέζα. Που σε αυτή την μπαλαντέζα θα βάλουμε όλα τα πράγματα που θέλουμε να σας δείξουμε σήμερα. Λοιπόν, παιδιά, μπροστά μας έχουμε έναν υπολογιστή με Ryzen 5 και RX 570 που είναι αρκετά, και η κάρτα γραφικών συγκεκριμένη καταναλώνει πάρα πολύ. Εδώ έχουμε έναν υπολογιστή υψηλής απόδοσης με Ryzen 9 και 4070 Ti και σουξουμούξ με πολλά πραγματάκια. Θα βάλουμε να φορτίσουμε ένα EcoFlow. Εσύ, δεν έχουμε φως το σύνορα. Έλα, βάλ' το. Γεια. Πού είναι το καλώδιό του. Λοιπόν, ήδη, παιδιά, βάλαμε το πρώτο. Έχω ένα Godox 60W που το έχω βάλει κατευθείαν στην πρίζα και πόσο μας πήρε. 50 κάτι watt παίρνει αυτό, 50 watt. Ωραία. Λοιπόν, θα φορτίσουμε, παιδιά, ένα EcoFlow, όχι με όλη τη δύναμη, αλλά θα το δοκιμάσω να το βάλω στα 650 watt. Και αυτά, άρα έχουμε μία οθόνη και είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, Τζονάκο, νομίζω πως ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε. Παιδιά, να ξέρετε πως όταν θα ανεβήσει. Εγκεφαλικό παθαίνω, ρε. Τι παθαίνω, ρε. Λοιπόν, θα γίνουμε ξεφτύλα στο YouTube. Όταν ξεκινήσει, παιδιά, και τραβάει, δίνει ρεύμα το inverter το συγκεκριμένο, κάνει αρκετό θόρυβο, ελπίζω να μην επηρεάσει πάρα πολύ τον ήχο μας. Λοιπόν, να βάλω πρώτα απ' όλα την πρίζα, τη μία εδώ πέρα. Αυτή η μπαλαντέζα, παιδιά, έχει ενωθεί με το μπριζάκι κάτω, με αυτό εδώ πέρα. Ωραία, και θα σας πω και τις καταναλώσεις που έχουμε αυτή τη στιγμή. Ωραία, λοιπόν, το βάζω εδώ πάνω, γιατί είναι κουραστικό να σκύβω συνέχεια. Το αφήνω λίγο στην άκρη. Βάζουμε υπολογιστή. Φαίνεται με Τζονάκο. Λοιπόν, υπολογιστής. Δεν μπαίνουν και οι μπρίζες. Δεύτερος υπολογιστής. Πάντως εκεί πέρα έξω, παιδιά, υπάρχουν πολύ καλοπροαίρετοι που στέλνουν και δημόσια μηνύματα, αλλά και ιδιωτικά μηνύματα, έτσι. Του στυλ και τι είναι αυτά που κάνεις και παίρνεις λεφτά και αυτά που δείχνεις δεν είναι ok και τι λες στον κόσμο είναι για μικρές καταναλώσεις και από πού παίρνεις λεφτά και καταλαβαίνετε τώρα. Το συγκεκριμένο βίντεο ίσως να είναι και ένα απαντητικό βίντεο για κάποιους κακοπροαίρετους. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Αυτή τη στιγμή βγάζει, να τους το δείξω, το τραβήξω φωτογραφία ή το τραβήξω βίντεο. Λοιπόν, έχουμε βάλει τα πάντα επάνω και αυτή τη στιγμή έχουμε 3,6 W κατανάλωση
Και εδώ είμαστε 330-340 γιατί έχουμε και το ψυγείο, Γιάννη. Και παίρνει και η μπαταρία. Φορτίζει και η μπαταρία. Λοιπόν, είμαστε ready. Λοιπόν, βάλε το μαντίλι από τα μάλια. Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει. Και αυτό εδώ πέρα τώρα, δεν ξέρω αν θα φανεί. Φαίνεται καθόλου. Ναι, άμα κάνουν λίγο παύση ή οτιδήποτε. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, παιδιά, τώρα αυτή τη στιγμή παίρνει 452 W για φόρτιση. Εδώ έχουμε φτάσει ήδη τα 700 W, έχουμε και το ψυγείο. Θυμήσου. Αναβώ. Ναι. Πού έχουμε πάει, ρε. Λοιπόν, μέχρι στιγμής η κατανάλωση εδώ στο μηχανάκι είναι 550 W, 600 W. Πατερά, κάτσε να άνοιξε το για τον υπολογιστή τον άλλο, ναι. Για να δούμε. Ωραία. Αναψέ. Ναι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε 690 W. Δίνουμε στην παλαντέζα εδώ πέρα. Είναι οι δύο υπολογιστές. Η μία η οθόνη, έχει αναψεί η οθόνη. Ναι. Η μία η οθόνη και το EcoFlow είναι 750 W. Και εδώ, αυτή τη στιγμή, κατεβάζουν τα πάνελ 1 kW και έχουμε και το ψυγείο μέσα. Περιμένετε λίγο, έχουμε ακόμα. Έχει ανάψει κανονικά. Ναι. Λοιπόν, να ξέρετε πως αυτή τη στιγμή είμαστε μόνο με την είσοδο των φωτοβολταϊκών το πάνελ. Δεν ξέρω αν έχετε δει περισσότερο το προηγούμενο το βίντεο, να ξέρετε πως πάνω στην ταράτσα έχουμε 3 φωτοβολταϊκά πάνελ των 450 W, ενωμένα σε σειρά και το inverter μας είναι το Vevor το 3,5 kW. Ωραία. Και θέλω να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ. Όχι, να το πω αυτό. Πρέπει. Γιατί ήταν ο μοναδικός που μίλησα μαζί του και ήταν πολύ δεκτικός για να κάνουμε και το. Παιδιά, τα πραγματάκια αυτά τα είχα πάρει από τον Let It Now. Είναι ένας πολύ αξιοπρεπής κύριος. Μίλησε και μαζί του. Μήπως μπορέσουμε και συνεργαστούμε για να φέρουμε και άλλα πραγματάκια για να κάνουμε δουλίτσα, ρε παιδί μου. Εντάξει, για να δείξουμε περισσότερα πράγματα τέτοιου τύπου. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Αυτό κατεβάζει 900 W τώρα. Πριν πρέπει να τράβαγε το μοτέρ του ψυγείου και τώρα έχει πέσει στα 100 W. Παιδιά, να ξέρετε, το ψυγείο είναι αρκετά παλιό. Είναι 20 ετίας. Δεν είναι inverter, δεν ξέρω πώς λέγονται αυτά. Ναι, ένα παλιό, τέλος πάντων, διπλό ψυγείο. Εδώ φαίνεται ότι ανάβει ο υπολογιστής. Εδώ φαίνεται ότι ανάβει. Έχει τα λεντάγια μπροστά. Λοιπόν, να κάνω μια μαγιά τώρα. Ας πω την αλήθεια. Θέλω να βάλω το EcoFlow. Να το ανεβάσω στο τέρμα. Λοιπόν, το πήγα 600 W. ...660... ...617 W. Τι λες, ρε. Αυτό δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ. Λοιπόν, κάτσε, παιδιά, να σας το δείξω κιόλας. Το EcoFlow τραβάει 617 W. Και αυτή τη στιγμή κατεβάζουμε 1100 και φορτίζει και η μπαταρία. Η μπαταρία αυτή τη στιγμή παίρνει 200 W. Α, γι' αυτό. Έλα, ρε. Τα πάνελ έχουν πέσει στα 90 V. Τραβάμε περίπου, νομίζω, 11 αμπέρ. 1100 W. Λοιπόν, τι να πεις τώρα. Και που να είχαμε και περισσότερα φωτοβολταϊκά πάνελ, πατέρα. Θα είχαμε, δηλαδή, ακόμα ένα, πιστεύω, για να είμαστε πιο άνετοι. Δηλαδή να μπορεί να βάλεις και κάτι άλλο, ένα τροχό ή οτιδήποτε άλλο, για να μπορούμε να κάνουμε δουλειά. Λοιπόν, θες να δοκιμάσουμε κάτι. Θες να τα σβήσουμε όλα και να φέρουμε το κομπρεσέρ, να το βάλουμε εδώ τώρα που έχει καλό ήλιο, να δούμε. Αν όχι, δεν ξέρω αν θα βοηθήσει με τα πάνελ, αλλά να δούμε αν αντέχει το σύστημα αυτό εδώ πέρα. Με την μπαταρία, χωρίς να το βάλουμε στο ρεύμα όμως. Να μην το βάλουμε δηλαδή το inverter στο ρεύμα, να το έχουμε κατευθείαν από τα πάνελ. Λοιπόν, παιδάκια, περιμένετε λιγάκι να σβήσουμε υπολογιστές, να βγάλουμε καπάκι και αυτά, να φέρω το κομπρεσέρ, να το συνδέσουμε εδώ πέρα. Δεν θα έχουμε όμως άλλη κατανάλωση, θα είναι μόνο το ψυγείο αναμένο. Εντάξει. Τζόνι, πάτα Ξέρεκ. Πάτα. Ναι. Λοιπόν, μάγκες μου, επιστρέψαμε. Αυτό είναι το καλώδιο του κομπρεσέρ. Πατέρα, αυτό βέβαια θέλει φτιάξιμο. Θα αλλάξουμε ένα καλώδιο. Λοιπόν, το βάζω, έχω βγάλει τα πάντα.
Υπάρχει μόνο το ψυγείο μέσα και το φως που με βλέπετε, αναγκαστικά. Ξέρω ότι θα τραβήξει πολύ περισσότερα βάτα από ό,τι πρέπει, αλλά γι' αυτό έχουμε και τις μπαταρίες. Θέλω να δω αν μπορούμε να λειτουργήσουμε ένα κομπρεσέρ με ό,τι δώσει το φωτοβολταϊκό και με τις μπαταρίες. Πάμε. Βαζώ. Δεν θα κάνουμε κανένα μπαμ. Περίμενε, δεν μπαίνει μπρίζα. Τι είναι ρε. Μπήκε. Για πάμε. Δεν τραβάει τίποτα. Δεν τραβάει τίποτα. Άστα, περίμενε. «900 βάτ τραβάει». Περίμενε. Για πες. Εντάξει, νομίζω ήταν πολύ τιμία η δοκιμή. Πολύ τιμία, ειδικά παιδιά για υπολογιστές, για οθόνη, για να φορτίσεις έκοφλο, για να έχεις ψυγείο και να βάλεις κάτι άλλο, ρε παιδί μου, τέλος πάντων, να θες να φορτίσεις μικρής κατανάλωσης από εκεί πέρα, γιατί αρχίζει και ανεβαίνει πάρα πολύ. Είναι ένα τέλειο σύστημα και αν βάλεις και ακόμα ένα πάνελ, δεν θα έχεις απολύτως κανένα πρόβλημα πραγματικά. Μπορείς να βάλεις και άλλη τηλεόραση, μπορείς να βάλεις και λάμπες, μπορείς να βάλεις διάφορα πραγματάκια. Αυτό, παιδιά, το βιντεάκι ήταν και ένα απαντητικό μήνυμα σε αυτούς τους κακοπροαίρετους που γκρινιάζανε και στα δημόσια μηνύματα αλλά και στα ιδιωτικά μηνύματα που στέλνανε, ότι έλεγα ότι πουλάγα μηχανήματα. Και αυτά, ρε μαγκές μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποιησούλα, μου γουστάρετε, πατήστε κόδωνα για να ειδοποιήσετε ότι ανεβαίνει καινούριο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Τι είπατε? Ο πατέρας μου είναι ο κάμεραμαν. Καλά είμαστε. Ξέρω πως το βίντεο δεν ήταν το καλύτερο τεχνικά, το άρτιο τεχνικά, αλλά με κάποιο τρόπο πρέπει να σας δείξω αυτό που ήθελα να σας δείξω. Θα βάλουμε και κάποια για τα βιντεάκια από το κινητό και αυτά είναι κουνημένα ένα χάλι μαύρο και έχουμε και σκοτεινές πλευρές στην αρχή του βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Νομίζω αυτό που ήθελα να σας δείξω το έδειξα, το δείξαμε καλά, καταλάβετε ακριβώς το τι συμβαίνει με ένα μηχάνημα των 1.000 ευρώ που κάποιοι μου είπαν τώρα νομίζω έχουν πέσει και οι τιμές, αλλά μπορείτε να μπείτε στα site και να δείτε κι εσείς ακριβώς τις τιμές. Εμείς το είχαμε πάρει περίπου 1.000 ευρώ, συν τα υπόλοιπα, ίσως να το βρείτε και φθηνότερα ή μπορείτε να πάρετε και καλύτερο με τα ίδια λεφτά. Λοιπόν, παιδάκια, φιλιά πολλά. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ελπίζω να κάνουμε και κανένα άλλο βίντεο με φωτοβολταϊκά και αυτά. Γεια σας. Πατέρα, να σου πω. Πάμε να κάνουμε thumbnail. Να τραβήξουμε φωτογραφία. Τι θα κάνουμε έτσι.